Και μετά το ταξίδι μας στην Ελλάδα, οι διακοπές, όπως βλέπετε το αυτοκίνητο θέλει λίγο πλύσιμο έως πολύ. Μετά από ταξίδι Γερμανία, Ιταλία και Ελλάδα, μετά από περίπου σχεδόν 5.000 χιλιόμετρα, για την ακρίβεια κάναμε 4.750 σχεδόν χιλιόμετρα. Γερμανία, Ιταλία κάποιες μέρες, ξανά μετά Ελλάδα και από Ελλάδα επιστροφή πάλι Ιταλία και Γερμανία. Θέλει λίγο πλύσιμο.